συχνά μπαίνει το ερώτημα, έχει νόημα να σωθεί η γλώσσα? Εμείς πιστεύουμε ότι πολιτισμένος θα είναι από εδώ και πέρα όποιος πραγματικά νοιάζεται να σώζονται ό,τι ακριβώς κινδυνεύει. Είτε αυτό αφορά τη φύση. Νοιαζόμαστε για την ακούδα της Πίνδου και καλά κάνουμε. Πρέπει να νοιαστούμε και για τη βλάχικη γλώσσα, εδώ τουλάχιστον στην Ελλάδα, να μην χαθεί. Είμαι Βλάχα, γέννημα και θρέμμα από γονείς και από πατέρα Βλάχο. Μεγάλωσα στο Σέλι, παντρεύτηκα εκεί πέρα, πήρα άντρα Βλάχο και μέχρι το 80 μετά τώρα είμαι στο Ξερολίβαδο σε ένα άλλο χωριό. Εκεί μένουμε. Τότε στα παλιά τα χρόνια έτσι μαθαίναμε και τα μωρά μας για να τα αναγνωρίσουμε, τα τραγουδούσαμε και βλάχια τραγουδάκια για να τα αναγνωρίσουμε και τα μιλούσαμε. Και ήταν οι Σαρμανίτσες με τις Αρμανίτσες. Οι γιαγιάδες μας με τη ρόκα γνέθανε και τα κούνωσαν και τα εγγόνια τους. Και εμείς τώρα έτσι λίγο καμιά φορά τα εγγόνια τα αναγνωρίζουμε στα βλάχικα. Συνεχίζετε την παράδοση. Συνεχίζουμε την παράδοση μας. Λάσλου μου Λάσλου, τριλιάμινης τρισιάγη, τριβριντόβου πελερούσι, τριβριντόβου σιτουλούσι. Νάνι, πώς λαλιμάει, πώς λαλιμάει βακριάσκη, βασαντάρε μάρι, βαντούκε τριλιάμι. Bunăciu cola, Bună ziua, tati. curhi, Gine, gine, cum trecuși veara, gine, mulțumesc. fumeale astea gene, Gine, fiatele, gine, că sunt fiatele și fecioare, tu gine. valinate, asta în sele, cu tu și la mare. Da, nu ducem la mare. Că ce, tu munde vărășești ca Mai mamatul? gine așa că unde are avără. Εδώ βρισκόμαστε, πάλι στο Σύλλογο Βλάχων Βέρειας. Είναι οι τάξεις των μεγάλων που μαθαίνει βλάχικα. Μερικοί από αυτούς ξέρουν λίγα, οι γονείς τους είναι βλάχοι και δεν μπόρεσαν να τα μάθουν καλά. Μερικοί τα καταλαβαίνουν και όλοι ήρθαν εδώ μαζί για να μπορέσουν να τελειοποιήσουν την βλάχικη γλώσσα. Σήμερα θα κάνουμε το μάθημα μέρος 5. Λοιπόν, αρχίζουμε. Κεφάλι, μαλλιά, μάτια, φρύδια, μύτη, χείλη, αυτί, δόντι, στόμα. Όλο το χειμώνα ερχόμαστε εδώ για να μάθουμε βλάχικα, αγαπώντας τη βλάχικη παράδοση και για να καλλιεργήσουμε το βλάχικο στοιχείο και έχοντας μέσα μας όλη αυτή την αγάπη για τη βλάχικη γλώσσα και τη βλάχικη παράδοση, φέρνουμε κοντά και τα παιδιά μας και από την κοιλιά ακόμα, φέτος το χειμώνα ο μικρός άκουγε τα βλάχικα, οπότε θα κερδιθεί το στοίχημα και σίγουρα θα τα μάθει και θα τα μιλάει και στο μέλλον. Είμαι Βλάχος με καταγωγή από τα Γρεβενά. Ζω στη Βέρεια τα τελευταία 20 χρόνια και από τη στιγμή που έμαθα ότι ο Σύλλογος των Βλάχων της Βέρειας ξεκινάει μια τέτοια πρωτοβουλία, θεώρησα ότι δεν είναι δυνατόν να λείπω από μια τέτοια προσπάθεια που νομίζω για τα ελληνικά δεδομένα είναι πρωτόγνωρη. Θεώρησα υποχρέωσή μου να στηρίξω το Σύλλογο σε αυτή την προσπάθεια, όχι μόνο προσωπικά, αλλά και με την γενιά που έρχεται, με τα παιδιά μου τα οποία είναι μέλη εδώ και όπως εγώ διδάσκω με τη βλάχικη γλώσσα, επιθυμώ και όντως έτσι γίνεται και διδάσκονται και εκείνα. Φέτος θα χρησιμοποιήσουμε η ηλεκτρονική μορφή για την διδασκαλία του μαθήματός μας, δηλαδή μαθαίνουμε βλάχικα. Είμαι πολύ αισιόδοξος για τη διατήρηση της βλάχικης γλώσσας από τη στιγμή που βλέπουμε ότι και στην Ευρώπη η προσπάθεια που γίνεται για τη διάσωση των λιγότερο ομιλούμενων γλωσσών τα τελευταία χρόνια είναι πάρα πολύ σημαντική. Μπορεί ακόμα στην Ελλάδα να είμαστε σε επίπεδο εθελοντισμού ή σε επίπεδο συλλογικό. Είναι ώρα, πιστεύω, και η πολιτεία να σκύψει
πάνω στο πρόβλημα αυτό και να σταθεί συμπαραστάτη στην προσπάθεια που έχουν αναλάβει οι σύλλογοι και συγκεκριμένα ο Σύλλογος Βλάχων της Βέρειας.